Φίλες από όλο τον κόσμο. Και τώρα ήρθε η μεγάλη στιγμή όπου η καθεμία από εμάς θα πει μια νίκη που σημείωσε ενάντια στην ιατρική καταπίεση και τον φαλοκρατισμό. Ας έρθει εκπρόσωπος από τη Γαλλία, Madame Claire Montpellier. Bonjour. Μια μέρα λέω στον άντρα μου: Pierre, τέρμα όλα. Από εδώ και πέρα θα τα κάνεις εσύ μόνος σου. Σφουγγάρισμα, πλήσιμο, καθαρίσμα. Την πρώτη μέρα δεν βλέπω τίποτα. Τη δεύτερη μέρα βλέπω κάτι αυγά τηγανιτά μόνος του να κάνει. Την τρίτη μέρα τα έκανε όλα μόνος του. Merci. Ευχαριστούμε τη συνάδελφο από τη Γαλλία και τώρα ας μας μιλήσει η συνάδελφος από την Αμερική, Miss Mary Blowjob. Thank you. Hello, girls. Εγώ είπα μία μέρα το Bill. Bill, από αύριο θα τα κάνεις όλα μόνος σου. Μόνος σου. Δηλαδή, θα μαγειρεύεις, θα σκουπίζεις, θα τεινάζεις και το σεντόνια. Την πρώτη μέρα δεν είδα τίποτα. Τη δεύτερη ημέρα δεν είδα τίποτα. Τη τρίτη ημέρα, disappointment, απογοήτευση. Δεν είδα τίποτα. Την τέταρτη μέρα, κάτι άρχισα να βλέπω. Την πέμπτη τα είδα όλα. Ο Bill τα έκανε όλα μόνος του. Μαγείρευε, τίναζε τα σεντόνια, τα πάντα. Ευχαριστούμε πολύ τη συνάδελφο από την Αμερική και τώρα για να κλείσει το συνέδριό μας, ας έρθει η συνάδελφος από την Ελλάδα, κυρία Τασία Μασταπρίζη. Φίλες από όλο τον κόσμο, λέω μια μέρα στον Βαγγέλα: Βαγγέλα μου, από αύριο και για όλο τον υπόλοιπο μήνα τις δουλειές του σπιτιού θα τις κάνεις εσύ. Την πρώτη μέρα δεν είδα τίποτα. Τη δεύτερη μέρα δεν είδα τίποτα. Την τρίτη μέρα πάλι δεν είδα τίποτα. Τέταρτη, πέμπτη, έκτη και έβδομη μέρα πάλι δεν είδα τίποτα. Την 8η όμως μέρα κάτι άρχισα να βλέπω από το δεξί μου μάτι. Αμάν!